Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, και πάλι μαζί στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας. Σήμερα, Μιχάλη μου, θα φτιάξω σουπούθια. Είναι ένα παραδοσιακό παρασκεύασμα. Είναι με πετιμέζι, έψιμα, ψωμάκια και ελαιόλαδον. 3 υλικά. Ελαιόλαδον είναι 3 κουταλιές, 30 ml. Έχουμε το ψωμάκι μας, πρέπει να είναι παγιάτικο, είναι προζυμένο, κομμένο σε μπουχές. Καλύτερα να είναι προζυμένο, αλλά αν δεν έχετε προζυμένο θα χρησιμοποιήσετε ό,τι έχετε. Το κόβω σε κυβάκια. Είναι 200 γραμμάρια. Εδώ έχω περίπου 25 κυβάκια τόσα. Και το έψιμα μας, το πετιμέζι, είναι 100 ml. Μισό ποτήρι. Ένα σουπούθια. Το είδες στο φεστιβάλ του Αγίου Γεωργίου. Το είδαμε στο φεστιβάλ, τα έχει φτιάξει η φίλη Σκεύη. Έπιασα το ερέθισμα και έτσι θα σας το δείξω και εσάς. Ο Μιχάλης βλέπει τα χέρια μου. Φίλες και φίλοι μου, τι θα κάνουμε? Μαζεύαμε καρύδια, σχιστήκαν τα κάντια και έχουμε τα αποτελέσματα. Τέλος πάντων και συνεχίζομαι. Μου ανάβω τη φλόγα και θα ρίξω τις μπουκές μέσα. Με το μούστο θα κάνουμε το παλουζέ μας, θα κάνουμε τα κιοφτέρκα μας, θα κάνουμε το σουσούκον, έχω συνταγές. Μπορείτε να τις δείτε και καλά να πειραματιστείτε. Μούστο βρίσκεται εύκολα τώρα στα φεστιβάλ. Μιχάλη, παίρνει τούτα, θα τα βάλουμε. Μόλις να πάρει μια βράση. Μπορείτε να βρείτε, φίλες μου, μούστον και να κάνετε τα παρασκευάσματα. Και με τις οδηγίες, Μιχάλη μου, που διώ στις συνταγές μου θα τα καταφέρουν. Και άμα τα καταφέρουν μια φορά, θα τους εξαιρέσει και θα τα ξανακάνουν. Κάνε ένα μπο μεγάλο, κόφκουμε εδώ. Να πάρουν ένα χρώμα ξαθό. Δεν θέλουμε πολύ λάδι. Τόσο όσο να το απορροφήσουν. Είμαι πολλά χαρούμενη, Μιχάλη, καταφέρνω και καταγράφω τούτα να μείνουν. Αλλά και στούτα τα διάφορα τα φεστιβάλ, ο κόσμος παρουσιάζει τα τούτα. Και πρέπει να τα γεύονται και οι νέοι και είναι και η γυνά. Των παλιών καιρών δεν είχαν σοκολάτες, είναι τούτα που έκανασαι. Ο Μιχάλης τα δοκίμασε και χτες και θα τα δοκιμάσει και σήμερα και να μας πει. Βάλουμε πάρα πολύ λάδι, είναι μπουκές με πετιμέζι. Μια γλυκιά μπουκιά. Χαμηλώνουμε λίγο τη φωτιά. Βλέπεις σχεδόν τραβήσαν το, θέλουμε πάρα πολύ. Το καλό που ήμουν μικρή και ήμουν κοντά σε τα πράγματα. Και έτσι μόλις τα δω τώρα τούτα, ξανά μου έρχονται παγιές αναμνήσεις. Πάρα πολλά χαίρομαι με τούτα τα παραδοσιακά που τα ξαναβγάλουμε στην επιφάνεια. Όχι μόνο εγώ, αλλά και άλλοι. Και θέλουμε να τα κάψουμε, απλώς να πάρουν ένα, βλέπεις, να γίνουν έτσι σαν καπίδες. Να το σβήσω, να βάλω το πετιμέζι μου. Το σβήσα τώρα. Θέλω να πάρει το χρώμα. Βάλω το με σβηστόν τώρα και να το άψω και ύστερα απλώς λίγο. Θα περιμένουμε να το απορροφήσουν όλο. Ανακατεύουμε τα να πιάσουν παντού. Να ανάψεις καθόλου τη φλόγα. Λίγο, απλώς ένα γύρο και σβήνουμε τα. Αυτά, φίλες μου, είναι τα σουπούθια. Έσβησες τι? Χαμηλώσα. Τα εξαιρετικά, σβήνουμε τη σβήστη και το τηγάνι ακόμα έχει τη βράστη του και ψήνει τα. Δεν χρειάζεται άλλο. Αυτά είναι τα σουπούθια μας. Πήραν το χρώμα από το πετιμέζι. Τα παιδιά φαντάζομαι τα έτρωγαν από το τηγάνι. Βέβαια. Μόλις τους έδινε η μυρωδιά, αυτά είναι, φίλες μου. Είναι και ωραίο σισαμένο το ψωμάκι και να διά ιδιαίτερη γεύση. Γι' αυτό που σας λέω, προζυμένο, σισαμένο είναι το κάτι άλλο. Αυτά, φίλοι και φίλες, είναι τα σουπούθια που έφτιαχναν ως επιτοπλίστων στις ορεινές περιοχές που ήταν αμπελουργοί. Σουπούθια μπορούμε να φτιάξουμε και με το χαρουπόμελο. Όπως κουλουράκια που φτιάχνουμε με χαρουπόμελο, μπορούμε να τα φτιάξουμε και με πετιμέζι. Άντε, φίλες και φίλοι μου, έτοιμος ο Μιχάλης να δοκιμάσει τα σουπούθια. Έτσι ήταν μαθημένος ο Μιχάλης με τα σουπούθια. Εδώ έμαθα τα σουπούθια στην Λεμεσό. Είναι ένα ωραίο γλυκό. Στο χωριό μου δεν είχαν αμπέλια, δεν έφτιαχνα σουπούθια. Τα έχω μάθει από την Ελίζα. Από την Ελίζα στη Λεμεσό. Πάντως είναι πολλά ωραία. Πάρα πολλά ωραία. Πάρα πολλά ωραία. Έντια κοκακόλα μόνο από τη δίπλα είναι. Όχι, αυτό είναι από πετιμέζι. Με νερό. Δηλαδή είναι μούστος συμπυκνωμένος και σήμερα αραιωμένος με νεράκι. Είναι σαν να πίνω μούστο.
Ωραία το ψωμάκι με το σουσάμι του. Το πετιμέζι είναι δώρο από φίλοι. Από την Ελλάδα, να. Ναι, από την Τούλα. Από τους χριστιανούς. Χριστιανούς, ναι. Ήρθε και με βρήκε. Μεσσηνία. Μεσσηνία, ήρθε και με βρήκε στην Κυπαρισία και έδωσε μου το. Στην υγεία όλου του κόσμου. Να είστε καλά, φίλες και φίλοι μου. Ακόμα μια συνταγή από μένα, παραδοσιακή κυπριακή. Να μείνει, να καταγραφεί. Χαίρομαι πάρα πολύ. Πολλά ωραίο να. Εν είχα σοκολάτες των καιρών εκείνο, φίλες μου, αξιοποιούσαν τούτα που είχα. Είναι απλά υλικά που είχαν στο σπίτι. Δώστε like στο βίντεο να το έχετε όποτε θυμηθείτε και θέλετε να φτιάξετε σουπούδια. Είναι ωραιότατα. Τρώγονται πολλά ωραία. Παρόλο που δεν θέλεις να χορτάσεις με ψωμί, αλλά σε τραβά. Αλλά άμα αρχίσεις να τρώεις και είναι και η ώρα του μεσημεριού, άντε να σταματήσω. Πολλά ωραία όμως, πάρα πολλά ωραία. Πάρα πολλά. Δυστυχώς, άντε, ακόμη ένα. Άντε. Το κάνει. Και του Μιχάλη τα χέρια του είναι... Μαζί μαζεύαμε τα καρύδια. Ακριβώς, είναι παστέλι. Κυνηγάω αυτά που έχουν και το σουσάμι. Ασχοληθείτε, φίλες μου, με την κυπριακή παραδοσιακή κουζίνα. Είναι εξαιρετική, ειλικρινά. Να στρέψει Μιχάλη. Αλλά έχω σκεφτεί πιο πάνω. Τα σουπούθια. Με το έψιμα. Τι κάνω. Μια παντολίτη δεν πειράζει. Όχι, επειδή είναι έτσι. Ναι, αρκετεύουν αυτά. Ήταν όλη η δρασία. Πρέπει να παίρνεις, να σου κόψει πέρασμα το άλλο. Έκαψαν τον όρο του Νικολή.